Πού είμαι? Δεν έχουμε εκπομπή σήμερα. Ναι, ναι, έρχομαι. Στο αυτοκίνητο είμαι. Πολύ ησυχία ακούω. Εγώ κλειστά παράθυρα. Αυτό τι ήταν? Τίποτα. Μάνα Κωνσταντίνη με το ψάρεμα, φέρε το παιδί. Σήμερα θα ζήσουμε μαζί μια ιδιαίτερη εκπομπή. Μπαίνουμε στο σκάφος μαζί με τον Κώστα με στόχο να πιάσουμε πολλά ψάρια. Γιατί θα πάρουμε μέρος σε διαγωνισμό μαγειρικής. Καλά ακούσατε, σήμερα έχουμε διαγωνισμό μαγειρικής. Τι κάνεις εκεί, Κώστα μου? Εγώ ετοιμάζω τα πιάτα με τα μαγειάνη. Είναι λίγο περίεργο το συνέστημα το ότι είμαστε μόνοι να ψαρέψουμε ντουέτο όπως παλιά. Και να σου πω κάτι, δεν ξέρω. Φίλε μου, εγώ θέλω να πιάσουμε ψάρι γιατί έχουμε αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού που θα κάνουμε με τη μαγειρική. Πρέπει να βγάλουμε ψαράκια. Αλλιώς θα μαγειρέψουν. Τώρα, δεν θα πάμε στο μηχανής και να ψήσουμε μπριζόλες. Μπορούμε να πάμε να κάνουμε όλα τα ψαρέματα που ξέρουμε. Και σπίνι και τζίνι και τα πάντα όλα. Να ψαρέψουμε όλη μέρα. Α, την εκπομπή, ρε. Πάμε να ψαρέψουμε. Πάμε καταμαράν. Παρακαλώ να φύγει ο σκηνοθέτης μαζί με το κύμπαλ μέσα. Θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει και ολυμπιακό άθλημα. Ρίψε. Και πτώση λοιπόν. Σκηνοθέτη με στη θάλασσα. Πάνω του Κώστα. Πάνω του Κώστα. Παίζει να είναι καμιά στήρα, Γιάννη. Ναι, καλή. Ναι. Πιστεύω κανένα μισό κιλό κιλό. Μισό κιλό. Έλα, κιλό. Καλή αρχή. Εν τω μεταξύ, παιδιά, στο πρώτο κατέβασμα. Φοβερό. Κοίτα γελάκια, Κώστας. Κοίτα γελάκια, Κώστας. Γιατί μ' αρέσει που είναι με lighter γαλλία, ρε Γιάννη. Πάει πλάτη, Κώστα, στήζω. Ρε Γιάννη, που πάει το ψάρι, Γιάννη, κοίτα. Να τη στήρουλα. Στήρουλα, βγήκε στον αφρό. Ναι, αλλά θα την ελευθερώσω, Γιάννη. Ναι, εννοείται. Έχεις δει πιο όμορφες γραμμές από αυτό το ψάρι. Κοίτα εδώ, κοίτα τι γραμμούλες έχει. Όχι, είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Μην τρομάζεις, Κώστα, ψαράκι είναι, δε. Φοβάσαι. Ξέρεις, με τα αγκάθια έτοιμη για επίθεση, γι' αυτό. Καλά θα σου έκανε, Κώστα. Θα πιάσει κανένα ψάρι εγώ. Καλημέρα, εγώ είπα την καλημέρα. Κάτσε τώρα μόλι η κάτσε. Δεν κρατιέμαι. Λοιπόν, κοίτα εδώ ένα τι ωραίο νόστιμο και ζουμερό. Ναι, είναι ωραίο. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να πιάσω. Εγώ κάτσα από αυτή τη μεριά, σε παρακαλώ, που δεν τσιμπάει. Να κάτσω εγώ από αυτή τη μεριά που τσιμπάει. Εντάξει, Κώστα, θα κάτσω. Έχει ένα γλάρο, δεν μου κάνει παρέα. Κάτσε να ρίξω κι εγώ στον Γιάννη, μήπω θέλω να φάνε μικρό πλανάκι. Που δεν έχω πλάνα, εγώ σιλικόνη, Κώστα μου. Γιάννη, ξέρεις τι γίνεται. Καλό είναι να δοκιμάζουμε διαφορετικά πράγματα, γιατί είδες τώρα, ενώ ας πούμε η σιλικόνη θεωρητικά είναι αποδοτική, κοίτα τι πήγε και τσίμπησε, μπορεί να θέλουν να φάνε πιο μικρά εργαλεία σήμερα. Πιο μικρά ψαράκια, ας πούμε. Θα πάει και εμένα. Μη φοβάσαι. Είμαστε μόνοι μας, δεν χρειάζεται να στεναχωριέσαι. Λοιπόν. Γιατί όταν έχουμε καλεσμένο στεναχωριέμαι. Θα βγάλεις ψάρι, Γιάννη μου, ξέρω εγώ τι λέω. Κάνει υπομονή. Ψάρι θα βγάλω, αυτό είναι 1000% σίγουρο και πολύ ανώτερο από το δικό σου. Ρίξε εδώ, Γιάννη. Έχει κόκκινα ψάρια κάτω. Φαγκριά συναγρίδες. Ωραία. Ρίχνω σιλικόνη τώρα. Αν δεν καταφέρω τίποτα, θα βάλω τα αεράμπερ. Εντάξει. Ωραία θα αναπιάσουμε τα αεράμπερ με συναγρίδες τα 5 κιλά. Πόπο. Αυτό θα είναι όνειρο. Όχι απλά ωραία. Μόνο στα όνειρα θα πιάσω συναγρίδα. Αλλάζουμε σημεία και απολαμβάνουμε την ήρεμη θάλασσα δίπλα από το Σκορπιό. Γιάννη, όπως ψάχνουμε τώρα, έχει μια πέτρα και γύρω-γύρω έχει ψαράκια. Έχουμε πιθανότητες, να ξέρεις. Παίζουμε light εργαλεία, εσύ τα ράμπερ, εγώ το πλανάκι. Ναι. Με πολύ λεπτά παράμαλα και πιστεύω για ένα κόκκινο ψαρί, συναγρίδα ή φαγκρί. Το πιστεύω πολύ. Το ονειρεύομαι από χθες. Ναι. Ονειρεύεσαι από χθες. Την περασμένη σεζόν το ονειρεύεσαι. Καλά λέω, σκηνοθέτης. Την περασμένη σεζόν το ονειρεύεσαι. Μια συναγρίδα βγάλαμε. Είναι καλό. Είναι καλό. Μπράβο, ρε Γιάννη, συνέχισε. Το θέμα είναι να είσαι άνετος. Εγώ πιστεύω πως θα βλέπω ότι είναι του κιλού φαγκρή συναγρίδα. Λέω ότι είναι του κιλού φαγκρή συναγρίδα, ο Κώστας. Μ' αρέσει που είσαι άνετος, Γιάννη, μ' αρέσει. Κοίτα, είναι. Σε θέλω έτσι και με τους καλεσμένους. Χαλαρό. Έχω καλό, καλά, μην δεν φοβάμαι τίποτα. Αυτό είναι όντως κόκκινο. Είναι όντως κόκκινο, ναι. Είναι κόκκινο γιατί μου κλωτσάει. Πού είναι η απόχη, Χριστέ μου. Χριστέ μου, Παναγία μου. Θα σε πιω στο νερό. Χριστέ μου, Παναγία μου. Τι είναι, Κώστα, θα βουτήξει μέσα. Κόκκινο ψάρι. Βλέπεις και έλα, κόκκινο. Γιάννη μου, φέρε το φαγκρι, Γιάννη μου. Φέρε το τσάουσι, Γιάννη μου. Τίποτα, μωρέ, Κώστα. Έλα, ρε Γιάννη. Έλα το τσάουσι. Έλα το τσάουσι. Έλα, Κώστα. Έλα, Κώστα. Ανάσταση.
Ανάσες του κιλού τσαούσι. Συγχαρητήρια. Στον αφού να βγάζεις μικρές στήρες τώρα. Τσ' άκουσα. Δεν θα μου πεις congrats Κώστα. Congratulations. Ευχαριστώ, thank you very much. Συγχαρητήρια. Μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο, θα φάμε τέλεια. Κοίτα πόσο ωραίο είναι αυτό το tie rubber. Χαλαρό, είδατε, σταυροπόδι καθόμουν. Έχουμε ήδη ένα ψαράκι, πάμε να πιάσουμε κι άλλα. Μπράβο, αυτό θέλω να ακούσω. Να μαγειρέψουμε πολλά ψαράκια σήμερα στο Μεγανήσι. Συγχαρητήρια. Γεια σου. Φοβερό, φοβερό. Κωστά. Κωστά. Ναι. Δεν σε έχω ξανακούσει τόσες εκπομπές να τραγουδάς ποτέ. Γιατί είμαι χαρούμενος ρε φίλε. Μ' αρέσει, δηλαδή θέλω να πιάσουμε ψάρια. Λοιπόν, θα πιάσω εδώ ένα μπροστά. Χωρίς πλάκα, θα είναι μεγάλο. Και θα το πιάσω μεγάλο για να ακούγονται τα φρένα, επειδή έχω το light, τέρμα light. Δηλαδή ψαρεύω τώρα με P1,2 και 37 παράμαλο. Ωραία Κώστα, τι είπες στον κόσμο τώρα, τι του είπες ρε Κώστα. Ψαρεύουμε πολύ λεπτά εργαλεία γιατί είμαι μεγάλος ψαράς. Λοιπόν, βλέπω ένα φαγκρί κάτω. Είσαι ένα άγριο, μάλλον φαγκρί. Κώστας είναι σαν τις καφετζούδες. Βλέπω... Πήρα ένα χτύπημα, Γιάννη. Στο ΤΑΙ, όχι. Όχι, στον πλάνο. Ξαναπάρ' το, Κώστα μου. Τώρα, δώσ' μου ένα λεπτό. Όλο θες χρόνο, Κώστα. Δηλαδή... Ναι. Αν με άφηνες, δεν θα βγαίνω από τη θάλασσα. Βασικά, αν με άφηνες, θα κοιμόμουν σε αυτό το σκάφος και θα έβγαζα όλες τις εκπομπές σε αυτό το σκάφος χωρίς να βγαίνω καθόλου έξω. Θα ψάρευα όλη μέρα, νύχτα. Θα κοιμόμουν 3 ώρα, 4 ώρα για να μπορώ να κάνω όλα τα ψάρεματα και βράδυ καλαμάρια, ας πούμε. Τι γλιστρίδα έχει πάνω. Δεν μου αφήσει οξυγόνο. Μιλάει τόσο πολύ. Τι να σου κάνει και η φύση. Τι σου κάνει ψυχολογία τώρα του ανθρώπου. Ένα ψαράκι βγήκε. Και κατευθείαν ο Κώστας τραγουδάει, μιλάει σαν το γιο του. Και μπουρμπουρ, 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 μπουρμπουρ. Το γιο του πεις για ψάρων ποτέ. Ακόμα δεν αφήνει η μαμά, αλλά σύντομα εκεί που θα πάμε για μπάνιο θα έχω μια μπουτάνα καλά, ένα πενταχτάρι δίπλα στο σωσίβιο, ξέρεις στην παραλία. Του λέω να κολλούν μια γαριδούλα, να ρίχνουμε για κάνα μουρμούρα. Πω πω κόλαση από ψάρια. Χαμός Γιάννη, πιστεύω θα πιάσουμε. Κάτι θα τσιμπήσει, θα υπάρχει ανταγωνισμός. Να κάτι ακολούθησε ή ακολούθησαν παλαμίδες πριν κατέβει το δόλωμα. Φοβερό. Γιάννη, είσαι 100. Μήπως να ρίξεις μια σιλικόνη για κάποιο μεγαλύτερο ψάρι. Δεν θα σταματήσει ποτέ να μιλάει σήμερα. Είδε και τις παλαμίδες. Ναι, είναι μια με χαιρέτησε, Κωστά. Καλά, όταν θα την πιάσω θα δεις. Hello, how are you today? Όχι, Γιάννη, να είσαι έτοιμος. Έρχονται δύο ψάρια. Από τα ανεβαίνω στο βυθόμετρο, σε είδανε. Πω, αυτό με στρεσάρει απίστευτο να βλέπω και έρχονται και ακολουθάνε. Ξέρω ότι κάποιο από αυτά θα τσιμπήσει. Τώρα θα κάνω ανάκτηση, αλλά Κωστά Αντωνιάδη. Κοιτάξτε πώς κάνει ο Κώστας. Τώρα πέφτει κάτω τώρα αυτή τη στιγμή. Κοίτα τώρα. Και έτσι πιάνει ψάρι αυτό. Κοίτα, κοίτα. Κοίτα, κοίτα. Κοίτα τώρα και θα το κάτω. Κάτσε να βρει. Κοίτα, κοίτα. Δεν τον αντέχω άλλο. Και θα πιάσει ψάρι έτσι όπως κάνει. Είναι αλήθεια. Εσύ Κώστα, εδώ πέρα μου έχει πει 1,5. Τι ήθελες. Πώς θα πιάσω το. Το θηριό. Θα σε πιάσει αυτό, μην αγχώνεσαι. Κοιτάξτε να δείτε πόσο ωραία κολυμπάει αυτό το πλανάκι του tie rubber. Κοίτα. Κάνει δεξιά και αριστερά, κάνει slalom. Ω, σαργός τεράστιος! Θα τρελαθώ ρε παιδιά! Παιδιά θα τρελαθώ! Εντάξει, εντάξει. Παιδιά κοιτάξτε ένα σαργό τεράστιο. Εντάξει, είναι τέλειο παιδιά. Παιδιά, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Εντάξει, είναι ψάρι βραβείο τώρα αυτό, ε. Στο σπίνι. Εντάξει. Κοιτάξτε ένα σαργό που βγήκε, πω, πω, απίστευτο. Μπράβο ρε Κώστα. Απίστευτο. Παιδιά, φοβερό, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Ένας πολύ ωραίος. Θα φάμε καλά σήμερα, Γιάννη. Ποιότητα σήμερα, τσαούσι, σαργό. Φοβερό ψάρι, παιδιά, φοβερό. Και είναι και μεγάλος σαργός. Είμαστε μες στη φύση. Και μες στη φύση βρήκαμε ένα πολύ σπάνιο είδος. Ένα είδος που δεν το βλέπεις πολύ συχνά σε ένα ξερό νησί δίπλα. Αναπαύεται. Μια μπουλντόζα βγήκε για ψάρεμα. Είναι σπάνιο είδος εδώ στο Ιόνιο. Ξεκίνησε ψιλοβρέχει, αλλά δεν νομίζω να το κρατήσει. Σαν σκηνικό είναι πάρα πολύ όμορφο. Κοίτα εδώ πώς είναι η βράχη. Η γλάρη. Ναι. Κοράκια, μαύρα κοράκια. Είναι φίλοι, κοράκια και γλάρη.
Τα λένε εδώ, μαζί με την μπουλντόζα. Εντάξει, κοίτα η διαμόρφωση των βράχων που συμβαίνει. Τρομερό, έτσι. Δηλαδή, τι ομορφιά έχει η Ελλάδα, να γίνει φοβερό. Πόσο ρομαντικός μπορείς να γίνεις, Κώστα. Και τώρα που θα πιάσω ένα μεγάλο ψάρι, θα δεις. Μπράβο, ναι, το έχεις καλό ψάρι. Μπράβο, είναι καλό. Πω, πω, τεράστιο καρβούνι είναι, Γιάννη. Συγχαρητήρια. Έρχομαι να σε βοηθήσω. Έρχομαι. Πω, πω. Είναι μεγάλο, Γιάννη. Ναι. Ναι. Μπράβο. Παλαμίδα μεγάλη, πω, πω. Μπράβο, ρε Γιάννη. Ξέρεις πόσο νόστιμη είναι και η παλαμίδα, είναι φοβερό ψάρι. Από τον Οηδί έχει λευκό κρέας. Μπράβο σου. Απίστευτο. Συγχαρητήρια. Έχουμε διαφορετικά ψάρια σήμερα. Για πες. Διαφορετικά χρώματα, διαφορετικά είδη. Όπα, είναι λίγο παλεύει. Παιδιά, θα το φύγει μέσα. Ναι. Με έχει τρομερά δόντια, είναι πολύ άγριο ψάρι. Κοίτα, ρίγα, κοίτα δόντια που έχει. Έφαγε όλο τον πλάνο. Ρε παιδιά, κατάπιε όλο τον πλάνο. Καλά, σήμερα πραγματικά είσαι φοβερός, έτσι, μπράβο. Κεντάω, το πάω δίπλα Βελονιά σήμερα. Νομίζω Τσαπάρας θα εντυπωσιαστεί από αυτό το ψάρι. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Κι εγώ, κι εγώ. Γιατί ζητούσε τον Οηδί. Κοίτα δόντια που έχει, τα βλέπεις τα δόντια. Έχει φάει όλο τον πλάνο. Το ότι σε αυτήν την εκπομπή σήμερα έχουμε βγάλει τρία διαφορετικά είδη ψαριών. Ναι, είναι πολύ σπουδαίο. Λοιπόν, 2 κιλά και 280 γραμμάρια. Μπράβο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Πολύ μαχητικό. Πολύ μαχητικό, ναι. Και νομίζω ότι ο Τσαπάρας θα εντυπωσιαστεί. Θα μεγαλουργήσει. Τρίτο διαφορετικό ψάρι που βγάζουμε στην ίδια εκπομπή. Και πελαγικό πέρυσι νομίζω δεν πιάσαμε, είναι το, πρέπει να είναι το πρώτο. Έτσι, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Μπράβο. Κωστά. Ορίστε. Από το 1 στο 10. Πόσο σου γονατίζει σήμερα. Κάνε τη δουλειά σου, παρακαλώ. Ψάρευε εκεί πέρα στο κατέβασμα, κάτσε με. Είμαστε 2-1 και δεν συζητάω για βάρος. Το δικό σου 600-550 γραμμάρια. Ναι. Και εμένα 700 το ένα, 2-300 το άλλο, 3 κιλά. Είσαι πίσω 2-400, Κωστά. Είμαι πίσω ένα ψάρι, σιγά το πράγμα. Καλά, καλά. Εγώ καλά. Δεν έχω τέτοια θέματα, θα δεις. Λέγε, λέγε. Δώσ' μου λίγη ώρα και θα δεις την ψαρούκλα. Είναι μεγάλο ψάρι, Κωστά. Είναι μεγάλο, ναι. Και έχει πάει στο βυθό κατευθείαν. Δεν βράχος όμως. Μάλλον στήρα καλή είναι ή τέτοιο. Στήρα, άμα είναι στήρα θα σκάσει γρήγορα. Είναι καλό ψάρι όμως, ναι. Ναι, όντως είναι καλό. Και είναι με το light ρε παιδιά. Καλύτερα. Ξέρεις κάτι. Πιστεύεις ότι είναι καλύτερα από το δικό μου το ψάρι. Ναι. Είναι σίγουρα παιδιά πιστεύω 3 με 4 κιλά. Είναι μεγάλο ψάρι. Μπορεί και στην αγρίδα μεγάλη. Στην αρχή δεν το κατάλαβες ότι ήταν μεγάλο. Ξέρω, όχι δεν το κατάλαβα, δεν πάλεψε. Μπορεί και στην αγρίδα παιδιά. Κοίτα το καλά, μη μου είναι light και τίνει. Είπες ότι είναι στήρα στην αρχή. Ναι, αλλά επειδή πήγα. Ότι είναι συναγρίδα. Τώρα έτσι όπως παλεύει, νομίζω ότι είναι συναγρίδα. Και αν είναι μαγιάτικο. Ναι, νομίζω ότι είναι συναγρίδα. Εγώ νομίζω ότι είναι μαγιάτικο, ας πούμε. Άμα είναι μαγιάτικο, θα πάλευε παραπάνω. Όχι, είναι. Κάνε θέμα να είναι μαγιάτικο. Παιδιά, είναι μια στήρα πάρα πολύ μεγάλη. Τεράστια στήρα είναι. Είναι πολύ μεγάλη στήρα, παιδιά. Ναι, όντως είναι πολύ μεγάλη. 3,5-4. Ναι. Είναι κοιτάξτε ένα φοβερό ψάρι, κοιτάξτε εδώ. Ανέβασε εδώ πιο πάνω να το δούμε. Φοβερό ψάρι, έτσι. Για τόσο λεπτά εργαλεία είναι. Όχι. Φοβερό ψάρι. 3-4 κιλά δεν είναι, αλλά είναι πάρα 2,5-3 είναι. Στήρα. Φοβερή στήρα. Κώστα μου, έχουμε. Είδες, έλεγα ένα τρίκυλο ψάρι, σου έλεγα. Περίμενε, πόσο είμαστε. Έχουμε ζυγαριά, ναι. 2,400 διαφορά έχουμε. Ναι. 2,400. Παρακαλώ, ζυγαριά. Γιάννη, τι έχεις να πεις. Έχω να πω ότι με ισοφάρισες στον αριθμό. Στον αριθμό, στα κιλά δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε τώρα. Κάτσε να ανεβάσω κι εγώ, μη βραχώσω. Και θα σου πω τώρα. Παρακαλώ το μοντέλο της παραγωγής να μας δώσει το. Να μας δώσει τη ζυγαριά. Φέρε τη ζυγαριά, παρακαλώ. Ευχαριστώ, μοντέλο. Να βγάλω τον πλάνο ή να τον αφήσω για έξτρα. Ας τον πλάνο για έξτρα. Είναι 2,5. Άγχος. Το είχα κλειστό. Άγχος. Άγχος μεγάλο, για να με περάσει πρέπει να είναι το ψάρι 2,400. 2,270, ναι! 130 γραμμάρια μπροστά ακόμα! Ναι ρε Γιάννη! Πιστεύω! Ναι ρε, και το πετάει μέσα το ψάρι! Όταν είσαι πρώτος Κώστα είναι δύσκολα τα πράγματα. Κάθε παλεύει τώρα Κώστας να βγάλει ψάρι και να περάσει τη διαφορά 130 γραμμαρίων που έχουμε.
Θα τα κάνω 1030, Γιάννη μου, εγώ τα γραμμάρια. Σύντομα. Τραγούδα. Ψάρευε και κολύμπα. Τελειώσαμε το ψάρεμά μας και πάμε να βρούμε τον Γιώργο για να κάνουμε μια βόλτα στο Μεγανήσι πριν το μαγειρικό διαγωνισμό μας. Είχαμε ένα πάρα πολύ αποδοτικό ψάρεμα σήμερα. Ισχύει, τα ψάρια ήταν δραστήρια. Ήταν δραστήρια και εμείς ήμασταν πολύ δραστήριοι και βγάλαμε τα ψάρια όξω από το νερό. Τώρα ήρθαμε εδώ πέρα στο Σπαρτοχώρι, που βέβαια είναι γραφικό, έχει αρκετά στενά δρομάκια. Με το αυτοκίνητο δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να προσεγγίσουμε. Αλλά τα καταφέραμε, ήρθαμε και ψάχνουμε να βρούμε το Στεφάνι. Τι είναι το Στεφάνι? Είναι ένα μεγάλο πλάτεμα που έχει μια τρομερή θέα που του μου έχουν πει. Τι βλέπει, πού βλέπει? Βλέπει όλη τη θάλασσα, βλέπει Σκορπιό, βλέπει Λευκάδα. Σκορπιό. Μην νομίζεις και εγώ πρώτη φορά ήρθα, πάλι καλά που με φέρατε. Κύρα Γκόλφο, από εδώ είναι. Εκεί, εσείς ποια είστε? Μάλιστα. Έρχομαι, κύρα Γκόλφο, έρχομαι. Έλα. Γιάννη Γιαννάκη μου. Τι το έχεις λερωμένο βρε πάλι καράκι μου. Αν το Γιάννη μου το μαντήλι σου νομίζατε ότι είναι ένα σύντομο τραγούδι, είστε γελασμένοι. Η κυρία Γκόλφο πάντως είναι εξαιρετική τραγουδίστρια και οικοδέσποινα. Θα κάνουμε εδώ ορχήστρα, θα πάμε tour, περιοδία θα πάμε. Το τραγούδι ολόκληρο δεν θα παίξει γιατί θα φτάσει μεσάνυχτα εκπομπή, είναι μεγάλο το τραγούδι. Του πάμε για το Γιάννη. Έτσι, για το Γιάννη, για μένα. Είπατε ότι από 12 χρονών έχετε τον εργαλειό, 12 χρονών. Από 12 χρονών. Και τον εκρατώ ακόμα, είναι 89. Βλέπω, είναι χειροποίητος, είναι φτιαγμένος με καδρόνια. Ποιος τον έχει φτιάξει αυτόν τον εργαλείο? Πού τον έκαμε τώρα προσέρνα γιατί θα πήγανε. Ναι. Μαστούρ, τέτοιο, όλο με το χέρι και με την πλάνια. Ναι. Δεν πήγανε κορδέλες. Ναι, ναι. Τον παραγγέλναμε και μας τον φτιάνανε. Και έχετε φτιάξει, ας πούμε, να βάλουμε αυτό εδώ. Αυτό, για να το φτιάξετε, πόσο καιρό σας παίρνει? Αυτό είναι 3 μέρες, εκτός εγώ να μπει. Εκτό να το καλαμίσω, αυτό είναι λινό. Ναι. Το λινάρι, το σπέρναμε. Αυτό εδώ είναι λειτουργικό, δουλεύει τώρα αυτό? Δουλεύει. Ναι, κανονικά. Ναι. Για δείξτε μου, τι κάνει αυτό. Μπήκατε μέσα, λες και είναι αμαξάκι αυτό. Λες και είναι. Ωραία. Και... αυτό. Τι κάνει, όπα. Όσο αργά λιώσει. Να δω. Εκεί πρέπει να έρθει η κάμερα. Εδώ να έρθει η κάμερα. Α, περνάει αυτό από μέσα, ε. Αυτό το γκάζι φρένο που κάνετε, τι είναι? Αυτό σταυρώνουν και μπλέκεται το ύφασμα. Δεν το είπαμε. Και αυτό το περνάτε δηλαδή όλη μέρα εδώ, 3 μέρες για να το φτιάξετε αυτό, 3 μέρες πέρα δόθε. Θα πλέξω τέλα, ναι, για να την έχω έτοιμη, που παραγγέλνε τραπεζομάντλα, μαλλινοσέντονα. Και τελειώνει τη δαντέλα και μετά πέφτει για ύπνο, πάει αργά δηλαδή, κοιμάστε 12 η ώρα, μία. Τόσο η δαντέλα δεν πλέτα αργά, δεν είναι όπως τσάιτα. Δαντέλα την πλέω με το βελονάκι. Αυτό εδώ πέρα η δαντέλα είναι που είναι το παλιό το σεμεδάκι που λέγαμε, βάζαμε τηλεόραση. Αυτό το βάζω σε τραπεζομάντλα. Σε μαλλινοσέντονα, σε πετσέτες. Για να δω. Εντάξει. Ναι, οκ.
Κάζομαι τη νύχτα και πλέω τούτο συνέχεια. Δεν πρέπει να βλέπετε πάρα πολύ καλά για να το κάνετε αυτό. Δεν έχω γυαλιά. Βλέπετε καλά, ε. Όλοι έχουμε βάλει ένα τέτοιο και έχουμε κάνει αυτή την κίνηση εδώ πέρα προς τα πάνω για να δούμε τηλεόραση μικρή. Όσοι είμαστε δεκαετία του 80 τουλάχιστον, από τις γιαγιάδες μας με τα σεμεδάκια. Αυτά δεν πρέπει να χάσουν όμως. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Πάρα πολύ. Και που σας γνώρισα και που έμαθα κάποια πράγματα με αργαλείο που δεν ήξερα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μπορώ να βγω, θα μείνω εδώ. Θα κάτσω εδώ, δεν έχω σφινώσει. Τώρα έχει σημασία, θα βγω. Σήμερα θα φτιάξουμε τοπικές συνταγές από το Μεγανήσι. Για να το κάνουμε όμως αυτό, χρειαζόμαστε βοήθεια. Έτσι βρήκαμε δύο υπέροχες κυρίες ντόπιες να μαγειρέψουν μαζί μας. Θα δημιουργηθούν δύο ομάδες. Στη μία ομάδα θα είναι ο Κώστας. Με την κυρία Ευαγγελία. Και στην άλλη θα είναι η κυρία Λίκη. Με μένα. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μαγειρέψουμε δύο τοπικές συνταγές με δύο αξιολάτρευτες κυρίες από το Μεγανήσι, που ευτυχώς που ήρθαν για να φάμε. Γιατί αν περιμένω από τον Γιάννη και τον Κώστα, χαθήκαμε. Αυτόν τον έφερε εκεί πέρα απέναντι. Θα κάνει αυτό. Ο Κώστας θα κάνει. Εγώ τι θα κάνω. Yeah. Θα δει σε λίγο τι θα κάνω. 130 γραμμάρια. Το θυμάμαι αυτό. Σε παρακαλώ, δεν είμαστε μόνοι. Κυρία Λίκη μου. Είστε έτοιμοι. Ναι. Είμαι έτοιμη. Κύριε Ευαγγελιό, που θυμίζετε τη μάνα μου που τη λένε Ευαγγελία και την κόρη μου που τη λένε Ευαγγελία. Από Ευαγγελία άλλο τίποτα. 25 Μαρτίου πανηγυρίζουμε όλοι στο σπίτι. Έτοιμη. Ναι, ναι. Θα χάσετε όμω. Δεν πειράζει. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Και για να ξεκαθαρίσω κάτι. Έχετε έρθει να βοηθήσετε. Ναι. Θέλω να βοηθήσουν. Θέλω να τους τρέξετε. Γιατί λένε απλά ότι ψαρεύουν. Καιρός να μαγειρέψουν. Εγώ θα βοηθήσω μόνο στον ανάψω τα κάρβουνα. Ωραία, και εγώ με τον ήλιο θα τα ψήσουμε. Τα υπόλοιπα κάτι τα μόνοι σας. Ωραία. Άναψε τη φουφού. Θα την ανάψω. Ευαγγελιό, τι θα μας ετοιμάσετε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε ψάρι βραστό. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Πατατούλα, κρεμμυδάκι, καροτάκι, σέλινο και λίγο σπορδάκι. Λεμόνι, αλάτι, πιπέρι. Λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, κλασικά, στην κατσαρόλα και γίνεται μια πάρα πολύ ωραία σούπα. Τέλεια. Πολύ απλά υλικά, ναι. Και θα βγει κάτι πραγματικά, ναι, πολύ νόστιμο. Πραγματικά πολύ ωραίο. Είμαστε και εμείς εδώ. Ναι. Ελάτε, ναι. Κυρία Λίκη, από εδώ. Κυρία Λίκη μου. Ήταν ο κύριος μπροστά, γι' αυτό προσπαθούσα να τον αποφύγω. Εσείς, τι θα ετοιμάσετε? Λοιπόν, θα κάνουμε παλαμίδα στο φούρνο με σπαγέτο. Και θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε την παλαμίδα, σπαγέτο, ντοματάκι, ωραία, κρεμμύδι, σκόρδο, αλάτι, πιπέρι, λάδι. Πάρα πολύ απλά. Πλούσιο το φαγητό το δικό μας. Κλασικά. Όχι μια σούπα και πάρα μια στήρα που έβγαλε ο Κώστας. Η δικιά μας η παλαμίδα είναι ανάμετρο σου πάθει. Τέτοια παλαμίδα στο είναι. Στο τέλος θα δούμε τον νικητή. Μάλιστα, οκ. Άσο να κάνει τα δικά του, δεν το έχουμε. Έλα εδώ. Ναι. Εκεί. Θες να το κόψεις εσύ? Βεβαίως, αυτό. Ναι, θα το κάνω αυτό εγώ. Θα κόψεις. Ναι, βέβαια. Εντάξει. Ένα κομμάτι. Πολύ ωραία. Άντε. Μαχαίρωσέ το. Λες, ναι. Είναι λίγο δύσκολο. Εγώ το δάχτυλο του Κώστα δεν το τρώω.
Κοίτα, κύριε, παιδί μου, άκοψε ένα ψάρι, ρε παιδιά. Κωστά, αν θες τη βοήθεια του Γιάννη, τη δική μου. Δίναμε. Κωστά, μου θες να σε βοηθήσω, παρακαλώ. Γιάννη, κάνε τη δουλειά σου. Ψάρι, που δεν έκανε. Έλα, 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 το μάτι. Είσαι τέλειο. Όχι, όχι, το τραπικό στο τραπέζι. Υπάρχει, νομίζω, σου έχουν κάνει μποϊκοτάζ πριν με το μαχαίρι. Εντάξει, τα κατάφερε. Τα κατάφερε. Τι ψάρια θέλουν χρόνο. Δεκτό, δεκτό. Καλό πράγμα. Αργή. Σε παρακαλώ να μεταφέρει το υπόλοιπο ψάρι για να το ψήσουμε μετά. Και να πάρουμε του διαγωνιστικού κομματιού το κομμάτι. Ωραία, να το εμφανίσουμε. Ευχαριστώ. Τι ωραίο. Ε, ωραίο, ωραίο κρεατάκι αυτό. Τρομερό κρεατάκι. Ποιοτικό. Να, καλύτερο. Να, το δω. Λοιπόν, Κώστα, αλάτι, πιπέρι. Βεβαίως. Βάλε. Μαζί με τη φλούδα κόβει το κρεμμύδι. Θα ξέρω πόσο χοντρό το κόβει. Είναι για στιφάδο. Ε, αυτά πατάξεις όταν πλέγεις με πορτάριδες. Τώρα θα ρίξουμε τα μακαρόνια, ναι. Θα ρίξουμε λίγο νερό, ναι. Και το φαγητό θα πάει στο φούρνο. Ναι. Εγώ νομίζω, όπως και να έχει το πράγμα, η δικιά μας συνταγή είναι καλύτερη. Είναι σίγουρο αυτό. Είναι σίγουρο. Δηλαδή τη σούπα, τι είναι, άρρωστο σημαντικό σου. Θα θέλαμε να μας δώσετε μερικά tips για αυτό το φαγητό. Γι' αυτό το φαγητό, αν το ψάρι είναι μεγάλο, που λέμε σαν αυτό το, τη σφυρίδα, συναγρίδα, ολφός, όλα αυτά, πάει μαζί με την πατατούλα. Αν όμως το ψάρι είναι πιο σκροπίνα, μικρό, μπακαλιάρους, τέτοια πράγματα, πάνε λίγο πρώτα οι πατατούλες με τα λαχανικά και μετά βάζουμε το ψαράκι μετά από 5 λεπτά. 10! Ωραία. Για να μας δώσει ουσιαστικά χρόνο να βράσουν τα λαχανικά. Για να βράσουν όλα εσύ αυτά. Εσύ να τα βλέπεις αυτά, γιατί συνήθως πιάνεις τεράστια ψάρια. Έτσι γίνεται σωστά. Έτσι γίνεται σωστά. Μπράβο. Κακά τα ψέματα είναι καλοί ψαράδες και έχουμε και μεγάλο κρου. Θα φτιάξουμε τα άλλα δύο ψαράκια μας παραδοσιακά στη σκάρα.
δοκιμασία ήταν δύσκολη. Εγώ πιστεύω ότι έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό για να τα καταφέρω. Έκοψα πολύ σωστά το κρεμμύδι. Ο Κώστας έκοψε το κρεμμύδι μαζί με τη φλούδα. Τα έκανε χάλια όλα. Δεν έχει ξαμαγειρέψει, είναι άσχετος ο άνθρωπος. Εκτός ότι τον κέρδισα κατά 130 γραμμάρια στη δοκιμασία του ψαρέματος, τον κέρδισα και στη δοκιμασία της μαγειρικής. Πίστεψα στον εαυτό μου, πέρασα καλά και αυτό φάνηκε στο αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι δώσαμε σκληρή μάχη. Δεν περίμενα να με κερδίσει το ψάρεμα. Δεν πτωούμε βέβαια. Στη μαγειρική έκανα ένα τραγικό λάθος. Δεν ξέρω αν η φλούδα αυτή θα μου στερήσει τη νίκη. Όπως και να έχει, η προσπάθειά μου θα φανεί. Γεια μας. Υγεία. Ό,τι και να κάνετε, όλα καλά και επιτυχίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εμείς. Ευχαριστούμε. Καταρχήν, μας άρεσε πάρα πολύ το νησί σας. Είναι πανέμορφο το νησί. Πάρα πολύ όμορφο. Με εξαιρετικές παραλίες, με κολπίσφους διάφορους. Είχαμε ξανάρθει κιόλας πέρσι μια βόλτα. Φέτος όμως ασχοληθήκαμε περισσότερο και μείναμε περισσότερες ώρες πάνω στο νησί. Εσάς η εμπειρία σας εδώ με τη μαγειρική πώς ήταν? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Δηλαδή το ευχαριστήθηκα που ήρθα. Ναι. Πραγματικά το ευχαριστήθηκα. Ήταν τέλεια. Εντάξει, μια χαρά. Ήσασταν λίγο αγχωμένοι στην αρχή, βέβαια. Ναι. Τώρα δεν είστε χαλαροί τώρα. Ναι, τώρα είναι η δουλειά που σκεφτόμαστε. Ναι, η δουλειά. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθατε. Και εμείς. Εμείς γνωρίσαμε όλους. Νομίζω ότι κέρδισε το φαγητό ουσιαστικά σήμερα. Κέρδισε το φαγητό, κέρδισε ο Κώστας, παιδιά. Εντάξει, να λέμε την αλήθεια. Γιατί κέρδισε ο Κώστας? Γιατί κέρδισε ο Κώστας? Δεν μπορώ να το πω. Ωραία. Δεν μπορώ να το πω. Εγώ πιστεύω ότι ο Κώστας δεν κέρδισε. Εγώ πιστεύω ότι κέρδισα εγώ. Αλλά από εκεί και πέρα, αφού θα φάμε και θα ζήσουμε και σήμερα, είμαστε καλά. Το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι κέρδισε. Γιατί από εδώ και πέρα θα κάνουμε πατέντα. Όποιο φαγητό γίνεται, θα βάζουμε κρεμμύδι με τη φλούδα μέσα. Έτσι, μπράβο. Γιατί ο Κώστας ξέρει. Έτσι. Και αν δεν ξέρει, θα μάθει. Έτσι. Σίγουρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς χαρήκαμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια μας. Γεια μας. Γεια μας.